Λοιπόν, πάμε να βάλουμε στην παρέα μας τον συνάδελφο, πολιτικό συντάκτη στο Βήμα, τον Άρη Ραβανό. Καλησπέρα, καλώς σας βρήκα. Καλή αρχή, δεν τα είπαμε μαζί. Να είσαι καλά, Άρη μας. Πάντα επιτυχίες. Λοιπόν, έχω την αίσθηση ότι μετά από καιρό τα κυβερνητικά στελέχη έχουν επιχειρήματα, εξού και τα πολλά χαμόγελα που έχω δει από χθες το απόγευμα. Επιχειρήματα, ναι, μετά το χθεσινό του Πρωθυπουργού, τη χθεσινή συνέντευξη τύπου στο Ζάπιο, παρουσία του Οικονομικού Επιτελείου και της, του κ. Τσακαλώτου, του κ. Δραγασάκη και της κ. Αξιόγλου, Υπουργού Εργασίας. Είναι λογικό να επέστρεψαν τα χαμόγελα, γιατί καταλαβαίνετε πάρα πολύ καλά ότι όταν κάποιος πάρει έστω και ένα ή 10 ευρώ, δημιουργείται μια αίσθηση. Τώρα, το τι θα κάνει στην κάλπη είναι άλλο θέμα όμως, παιδιά. Είναι τελείως διαφορετικό. Πάρα πολλές φορές κυβερνήσεις έχουν δώσει στο παρελθόν, έχουν πέσει στην παγίδα των παροχών. Αν όχι παγίδα, να βρούμε μια άλλη λέξη, ό,τι θέλει ο καθένας. Από εκεί πέρα, το τι δίνεις δεν σημαίνει αυτόματα ότι αυτό μεταφράζεται και σε θετική ψήφο στην κάλπη. Υπάρχει ένα παλιό γνωμικό παλιών πολιτικών που λέγαν ο ψηφοφόρος θέλει να πάρει πρώτα. Και μετά θα πάει σε αυτό που τάζει. Τώρα δεν ξέρω τι τάζει ο κ. Μητσοτάκης. Έχει τάξει διάφορο. Θα ανάστα παρακολουθεί και από κοντά και έχει πει διάφορο. Παραδείγματος χάρη το αφορολόγιο του που κατέθεσε σήμερα στη Βουλή. Γενικώς διαμορφώνεται ένα κλίμα πιο θετικό για την κυβέρνηση από τις προηγούμενες ημέρες. Επαναλαμβάνω, μένει αυτό να δούμε πώς θα περάσει στην κοινωνία. Άκουσα νωρίτερα και τη Μαρία τη Βουργάνα να λέει μια σειρά κατά τη συζήτηση για το ποια προϊόντα θα έχουμε, τι πτώσεις στις τιμές κτλ. Αυτό μένει να δούμε λοιπόν πώς θα περάσει στην αγορά. Έχω την αίσθηση ότι σε πρώτη φάση πιο πολύ Άρη θα πιάσει. Το ζεστό χρήμα. Το χρήμα, τα 200-300, αναλόγως πώς θα πάρει ο καθένας ευρώ, παραμονές μάλιστα των εκλογών. Ουδείς γνωρίζει ωστόσο αν αυτό θα πάει στην κάλπη, αυτό το ρεύμα, αυτή η ικανοποίηση. Αυτό δεν το γνωρίζει κανείς. Κανείς δεν γνωρίζει τι δεδομένα αλλάζουν. Αυτή τη στιγμή διαμορφώνεται όντως ένα θετικό επικοινωνιακό momentum για την κυβέρνηση. Ένα θετικό σημείο. Από εκεί και πέρα όμως αυτό μένει να δούμε πώς θα περάσει στην κοινωνία. Αν αυτό είναι αρκετό να μειώσει τη διαφορά με τη Νέα Δημοκρατία, να δημιουργήσει άλλα δεδομένα στην πορεία προς εκλογές. Μην ξεχνάμε ότι έχουμε 17 μέρες. Τρεις μέρες θα είμαστε στη Βουλή, θα έχουμε μια σφοδρή σύγκρουση μεταξύ των πολιτικών αρχηγών. Αναφερθήκατε νωρίτερα στην υπόθεση κότερο διακοπές Αλέξη Τσίπρα. Είναι η υπόθεση Πετσίτη, η οποία θα επανέλθει από τη Νέα Δημοκρατία στη Βουλή. Είναι το θέμα του Παύλου Πολάκη, μην το ξεχνάμε και αυτό. Το θέμα το οποίο μας φέρνει στη Βουλή για μια τριήμερη συγκρουσιακή διαδικασία συζήτηση. Μια αντιπαράθεση εφόλης ύλης των πολιτικών αρχηγών. Αλλά εκεί θα δούμε τώρα τι ταμείο θα κάνει ο καθένας την Παρασκευή το βράδυ. Αγωνία δεν έχουμε. Καμία. Είναι δεδομένο ότι η κυβέρνηση θα πάρει ψήφο εμπιστοσύνης. Περισσότερο όμως είναι οι εντυπώσεις που θα αφήσει αυτή η διαδικασία στον κόσμο, ο οποίος θα την παρακολουθήσει όσοι την παρακολουθήσουν. Το κότερο χτυπάει από αριστερά. Κοίταξε, Θανάση. Προκαλεί πλήγματα από αριστερά στην κυβέρνηση. Θα απαντήσω μέσα από την Εφημερίδα των Συντακτών. Όταν η Εφημερίδα των Συντακτών, μια φιλική προς την κυβέρνηση εφημερίδα, αναφέρεται χθες στο συγκεκριμένο ζήτημα και μια σειρά στελεχών, τα οποία παρασκηνιακά αναφέρονται στο θέμα, λέγοντας ότι ναι, εφήγει το πλεονέκτημα, το ηθικό πλεονέκτημα της αριστεράς, γιατί δεν είναι εύκολο να δικαιολογήσεις διακοπές πρωθυπουργού σε κότερο. Άσχετα την φιλική σχέση που επικαλούνται κυβερνητικά στελέχη με την κυρία Παναγωπούλου, που ξέρουμε ότι είναι άμεστη σύμβουλος και όλα αυτά τα οποία, και βεβαίως και αυτά που αποκαλύπτει ο Γιώργος Παχρήστος σήμερα στα νέα, από εκεί πέρα είναι ζήτημα. Γιατί όταν όλα τα προηγούμενα χρόνια είχες μια ρητορική η οποία ήταν η ελίτ, το κακό κεφάλαιο, το οποίο συμπορεύεται με τη Νέα Δημοκρατία, με τον Κυριάκο Μητσοτάκη, παλιότερα με τον Αντώνη Σαμαρά, ή δεν ξέρω εγώ παλιότερα με τον Κωστό Καραμαλή, βέβαια τον Καραμαλή τον ξεχνάνε σήμερα οι κυβερνώντες. Υπάρχει ένα ζήτημα. Λογικό είναι και δεν είναι εύκολο αυτό. Και επίσης, αν μου επιτρέψεις, Αντρέα, είναι πολύ δύσκολο όμως 17 μέρες πριν τις εκλογές όλα αυτά τα οποία συζητάμε εμείς τώρα εδώ και τα οποία συζητάνε στο ιστορικό του ΣΥΡΙΖΑ να βγουν στην επιφάνεια. Όλα αυτά λοιπόν θα βγουν μετά το βράδυ της 26ης Μαΐου, συγγνώμη, αν τα αποτελέσματα δεν είναι θετικά. Ισχύει για το κυβερνό κόμμα. Το ρεπορτάζ λέει ότι άλλαξε το πρόγραμμα του κ. Τσίπρας. Είχε προγραμματισμένη για χθες εκδήλωση στα Γιάννενα. Όχι μόνο εκδήλωση στα Γιάννενα, ήταν να πάει πρώτα απ' όλα να πάει στην Άρτα. Στην περιοχή. Τα ξέρω καλύτερα γιατί είμαι από εκεί γι' αυτό. Ήταν να πάει στην Άρτα, ήταν να κάνει βόλτα στην αγορά και να καθίσει ένα κεντρικό καφέ τη πόλη για να μαζευτεί και ο κόσμο, να δείξει μια εικόνα ότι ο πρωθυπουργό είναι κοντά στον κόσμο, συνομιλεί, πίνει καφέ κτλ. Και μετά το βράδυ θα ακολουθούσε η συγκέντρωση στα Γιάννενα. Και επίση υπήρχε και προγραμματισμένη επίσκεψη στη Λευκάδα και στην Πρέβεζα με εγγένεια νοσοκομείου. Η Άρον, ας πούμε, τον έρχεται δηλαδή στην Αθήνα. Δείχνει μια προσπάθεια αλλαγής του κλίματος. Γιατί μην ξεχνάμε, το ρεπορτάζ το ξέρετε και οι τρεις το ξέρετε πολύ καλά, ότι ο προγραμματισμός ήταν τα μέτρα αυτά να ανακοινωθούν, ένα τμήμα αυτών των μέτρων. Δεν ξέρω αν θα είχαμε το σύνολο αυτό παρουσιάστηκε χθες, αν θα τα ακούγαμε την Παρασκευή. Ήταν να γίνουν την Παρασκευή το βράδυ. Αλλά για να μην κυριαρχούστε στη συζήτηση. Αλλά να μην κυριαρχήσει τώρα λοιπόν η υπόθεση των διακοπών. Κότερο διακοπές. Πολάκης, Πετσίτης που θα το βάλει πάλι η Νέα Δημοκρατία και είναι λογικό. Συν το θέμα τη ΔΕΗ που μαθαίνω θα το βάλει
το ξέρει Τανάση πολύ καλά. Θα το βάλει. Μια σειρά άλλα ζητήματα. Σκόνη πολύ και το κίνημα αλλαγή για τον κ. Μανιάτη την υπόθεση. Εδώ και καιρό. Το έχει πάρει εργολαβείο ο κ. Μανιάτη. Εμεί δίνουμε λοιπόν λίγο την εικόνα που θα έχουμε τι επόμενε ημέρε, τα κομμάτια του παζλ τα οποία κανεί πρέπει να τα συνθέσει, να δει τι ακριβώ θα γίνει στη Βουλή. Γιατί αυτό το οποίο θα δούμε, είπε νωρίτερα ότι είναι αντιbate χωρί δημοσιογράφου. Αξία έχει αυτά τα χαρακτηριστικά. Αλλά θα είναι μια σύγκρουση εφόσον της ύλης. Γιατί θα δούμε ουσιαστικά δύο προτάσεις να συγκρούονται, δύο διαφορετικές σχολές σκέψης και για την οικονομία και για μια σειρά άλλα ζητήματα. Δεν θα είναι μόνο η οικονομία, θα είναι ακόμα και αυτό που είπατε και νωρίτερα και για το ηθικό πλεονέκτημα, το τι είναι αριστερό, το τι είναι ηθικό, το αν δικαιολογεί η κυβέρνηση. Γιατί θα κληθεί ο Πρωθυπουργός να απαντήσει στο θέμα κότερο διακοπές κτλ. Στην υπόθεση Πετσίτη, γιατί έχουν τεθεί μια σειρά ερωτήματα το προηγούμενο διάστημα. Και όταν έχουν βγει και μια σειρά κυβερνητικά στελέχη και στελέχη κεντρικά του ΣΥΡΙΖΑ, πού να ξεκινήσω από τον Υπουργό Οικονομικών, τον Ευκλήδη Τσακαλώτο, για την υπόθεση του Πολάκη, στον κύριο Φίλη για την υπόθεση Πετσίτη, αλλά και για τον κύριο Πολάκη και μια σειρά άλλων στελεχών. Βέβαια, όλα αυτά. Στις τελευταίες μέρες έγινε μια προσπάθεια και από το Μέγαρο Μαξίμου. Μείνε μαζί μας. Γιατί πάμε σε εκλογές, 17 μέρες έχουμε κάλπες. Και μετά θα βρούμε το. Μείνε μαζί μας.